Και γεια σας παιδιά, καλημέρα, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Εδώ πέρα είμαστε για ψάρεμα και ξαφνικά τώρα ήρθα από την άλλη μεριά. Έχουμε πιάσει μια τσιπούρα και μια σκορπίνα, η οποία τη σκορπίνα την πετάξαμε μέσα. Δώσ' μου από τη τσιπούρα. Πώς μου το φύγει μέσα, Ναι. Πώς την καλά, πώς σου συγκελώσει από πάνω. Κοίτα ρε να δεις βλακεία ρε. Έτσι από κάτω πιάσαμε, από κάτω. Θα δοκιμάσω κι εγώ με Βγάζει Από αγκάθια. κάτω έτσι. Έτσι δεν τα κάνει, πιάσε εδώ ρε. Άμα σου φύγει μέσα στην έβαψη ρε. Πού δεν πιάσω. Σταύρο, δοκιμάσω κι εγώ με το κουνέλι. Σταύρο, Βγάζει αγκάθια ρε μπα. Άντε ρε. Σταύρο, δοκιμάσω εγώ με το κουνέλι. Πιάσε ρε στα Τι βράδια. κουνέλι, γιατί έχει κουνέλι. Α, ναι. Στο σπίτι, Να δει εδώ. Ω, φαίνεται ωραίο στο βίντεο. Με τη σακούλα. Αυτό είναι μεγάλη. Σπαθαράει. Θα σου φύγει. Ωραία, ας την κάτω. Ωραία, τώρα πάμε να ρίξουμε. Να ρίξει Αντώνη. Εδώ ο μικρός ρίχνει πέτρες. μικρό είναι το μάτι σου. Το ακούσατε. Παίρνουμε κάλαμη. Έχουμε δολώσει. Ναι ρε. Σκατώ. Πάμε να πετάξουμε. Παιδιά δεν ξέρει ψάρι. Ξέρω τι είναι. Δεν έχει. Πίσω να φαίνομαι. Άκρη από εδώ μην κλειστήσει. Και στη γωνιά του. Μπλέχτηκε. Πώς μην πληρωθείς Καν, αλλή μονός του Σταύρο. Εντάξει ρε μπαμπά, λες και μωρό. Λέχτηκε. Έλα. Το μαστί. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται, παίρνω εγώ. Θα βαστεί θάλασσα και θα τα πετάξει, θα τα πάρει. Σκουπίζεις η πρόσχε. Πάτησε κακά ρε. Είμαστε on video, Ράμπα μου μπλέχτηκε, μου ξεμπλέξα, να κρατήσω. Τι είναι Σταύρο τώρα, τι έγινε, Μου μπλέχτηκε. πού του μπλέκει. Εδώ. Αρίξω. Εκεί μπροστά, εκεί στο χώρο. Αρίξω. Πάνω από τα κακά ρίξε, για να δεις στο μπροστά. Μπορείτε να μην μιλάτε έτσι. Τι σου Είμαστε on μπλέκει, video. Πώς του μπλέκει. Ρε μπα, δεν ξέρω. Μπορείς πέρασε. εσύ. Σε δίληξε, να. Βλέπεις. Σε δίληξε. Δεν βλέπω. Έχει κάνει κόμπο, μου το κόψει. Σταμάτα και του πάει τώρα. Ρε.
επανέρχομαι. Εδώ μάλλον πιάνουμε. Και ναι, πιάσα. Όπα, κι άλλη τσιμπούρα, παιδιά. Κι άλλη τσιμπούρα. Εδώ πέρα με τη φίλη μας τσιμπούρα. Βόλο μαγαρίδας, παιδιά, βόλο μαγαρίδας. Βόλο μαγαρίδας, τσιπούρες είναι από κάτω, παιδιά. Τις πετύχαμε. Πιάσα. Τώρα θα ρίξω κι εγώ μια με το μεγάλο καραμί. Μπας και πιάσω κι εγώ καμιά τσιμπούρα. Έστε τραβάει, Αντώνη. Έστε τραβάει, ηρέμησε. Άνοιξε τα του. Όχι. Περιμένω. Όχι. Χαμηλά, χαμηλά, χαμηλά. Του τσιπούρες. Του. Κάνουμε φαγητάκι σήμερα. Κάνουμε ψαράκια σήμερα, αντιγεια. Ωραία, ρίξω εγώ τώρα μια με το μεγάλο. Θα ηρεμήσεις λίγο να πιάσουμε κανένα ψάρι, σε παρακαλώ. Έχεις πιάσει δύο, θα Εντάξει, πιάσω κι θα εγώ. πιάσουμε τώρα που είναι από κάτω. Ρε, πα θέλω να πιάσω κι εγώ. Πιάσουμε το δικό του και θα πιάσεις. Ναι, καλά. Έλα. Ωραία, μπορείς να μου κάνεις τον κόλπο που κάνεις στο δικό μου και μου ξεμπλέξεις το δικό μου, το κόψεις. Κόψε το και φέρ' το εδώ πέρα στο δέσου, έλα. Ωραία, μέχρι να μου το φτιάξω, ρίξω εγώ με το δικό Σου σου. ρίξω εγώ εκεί πέρα που είναι η βολή, τα ψάρια, και θα σε αφήσω το ψαρεύι, εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα έχουμε κανένα νεότερο με ψάρι, θα το ξανανοίξω και Έλα τα να είσαι έτοιμος. λέμε. Έλα να είσαι έτοιμο. Και τα λέμε εδώ πέρα κι άλλοι.